Ο Ιωάννης Τσάτσαρης έχει τύπης περιορισμένες γραμματικές γνώσεις. Κι όμως έχει γράψει βιβλία που έχουν κάνει πολλαπλές εκδόσεις στην Ελλάδα και το εξωτερικό. Να σέβεστε τα πάντα, διότι είναι δημιουργήματα του δημιουργού. Αλλά να μην εμπιστεύεστε. Άλλο σέβομαι και άλλο εμπιστεύομαι, κύριε Τσάτσαρη. Επομένως, είμαστε εμείς υπεύθυνοι για τις πράξεις μας. Δεν φταίνε ποτέ κάποιες κακοτυχίες που ο απλός λαός λέει ότι συμβαίνουν. Η κακοτυχία εκπαιδεύει το νου για να δει τα πράγματα όπως είναι και να αλλάξει τρόπο εκκίνησης για την δημιουργική του επιθυμία. Επίσης, όταν στρεφόμαστε εναντίον των άλλων, δεν σκεφτόμαστε ότι εμείς ανέλεκτα αφεθήκαμε σε αυτόν και αυτός έκανε ό,τι του είπε το ασυνείδητό του. Επομένως, ακόμη και για το πώς φέρονται οι άλλοι σε εμάς, φταίμε εμείς. Και αυτό βέβαια είναι και νόμος της ψυχολογίας, ότι έχουμε συμμετοχή. Ναι, συμμετοχή μεγάλη. Η ζωή δεν είναι ένα στοιχείο που θα μείνει σε μια δράνεια. Η ζωή είναι ένα κινητικό στοιχείο το οποίο βάζει των κινήσεών του, διαμορφώνει την παρουσία του. Ο άνθρωπος εδώ, εφόσον έχει τέτοιο σύστημα βιολογικής κατάταξης, ώστε μέσα εκεί να στεγάζεται και αυγετικό στοιχείο, θα πρέπει να προσέξει τις απαιτήσεις του, τις σχέσεις του, που παράγουν διάφορα παραμετρικά στοιχεία όπως η ζήλια, ο φθόνος, η αντιμαχόμενη κατάσταση και αυτά. Αυτά προέρχονται από το ασυνείδητο, άρα από το αντινομικό στοιχείο, από το αργεντικό. Εσείς θεωρείτε ότι είστε ένας συμπατικός ταξιδιώτης? Πώς ορίζετε τον εαυτό σας? Ταξιδιώτης.